Και τώρα μια πολύ ωραία, φανταστική συνταγή για κολοκυθόσουπα που εμείς αυτές τις μέρες, αν μπορούσαμε να την τρώμε κάθε νύχτα, θα την έφτιαχνα πραγματικά. Είναι τόσο ωραία και νόστιμη και πανεύκολη στην εκτέλεση. Λοιπόν, κολοκύθες υπάρχουν πάρα πολλές τώρα στις φρουταρίες, πρέπει να τις είδετε. Οπότε θα πάρουμε μια κολοκύθα, θέλουμε δηλαδή 900 γραμμάρια ψύχαν κολοκύθας, καθαρισμένη από τη φλούδα της και από τα σποράκια της και να την κόψουμε σε κομματάκια. Λοιπόν, τη ρίχνουμε σε έναν ταψί στρωμένο με ραδόχαρτο. Και τώρα θέλουμε να ραντίσουμε καλά τα κομμάτια κολοκύθας μας με ελαιόλαδο. Υπολογίστε ότι θα χρειαστούμε γύρω στα 30 γραμμάρια που είναι περίπου 3 κουταλιές. Τώρα θέλω να ρίξω πάνω στην κολοκύθα μας λίγο αλατάκι και λίγο πιπέρι. Ανακατεύουμε τώρα. Και πρέπει να βάλουμε τώρα την κολοκύθα μας να ψηθεί στο φούρνο. Ο φούρνος μας είναι προθερμασμένος στους 200 βαθμούς στον αέρα. Θέλουμε να ψήσουμε μισή ώρα για να μαλακώσει και να καφουρδιστεί ωραία η κολοκύθα μας. Λοιπόν, η κολοκύθα μας έχει ψηθεί, οπότε συνεχίζουμε τώρα να ετοιμάσουμε τη σούπα μας. Σε μια κατσαρόλα, σε δυνατή φωτιά, έτσι μεγάλη κατσαρόλα, πάμε να ζεστάνουμε λίγο ελαιόλαδο, περίπου 10 γραμμάρια. Μόλις το λάδι μας ζεσταθεί, πάμε να τηγανίσουμε ένα μικρό γκρεμμύδι ψιλοκομμένο και πολύ λίγο σκορδάκι. Επίσης πάμε να ρίξουμε μέσα τώρα τα ψητά κομμάτια κολοκύθας μας. Ανακατεύουμε και τηγανίζουμε έτσι για 1-2 λεπτά. Προσθέτουμε τώρα 700 γραμμάρια νερό και 100 γραμμάρια γάλα αγκαρίδας, το κονσερβοποιημένο, που είναι περίπου το 1/4 του κουτιού. Είναι το coconut milk. Προσθέτουμε επίσης έναν κύβο ζωμό λαχανικών, αλατάκι και πιπέρι. Ανακατεύουμε και αφήνουμε το μείγμα μας να χογλάσει. Λοιπόν, η σούπα μας τώρα που χογλάζει έντονα πρέπει να χαμηλώσουμε τη φωτιά, δηλαδή από το 16 θα την πάρω στο 7 και αφήνω να σιγοβράσει για περίπου κανένα 15 λεπτό. Λοιπόν, η σούπα μας τώρα είναι έτοιμη να την μπλεντάρουμε σε δόσεις. Τη ρίχνουμε πίσω στην κατσαρόλα μας για να τη ζεστάνουμε καλά. Τελειώνουμε τη σούπα μας, αν θέλουμε, με λίγη ψιλοκομμένη, καυτή, πράσινη και κόκκινη πιπεριά. Επίσης, λίγους κολοκυθόσπορους. Μια υπέροχη και πολύ ιδιαίτερη σούπα που συστήνω για να φτιάξετε για αυτές τις υπέροχες γιορτινές μέρες.